Γιώργο προχώρησε. Καλάβρητα μέσα δέντρα, 20 Φεβρουαρίου έχουμε. Νομίζεις ότι μπορώ. Άνοιξε τίποτα. Δεν βλέπω. Όχι, δεν έχει ανοίξει. Αλέξη, γραφώ. Ναι, έχει ανοίξει. Γράφεις. Τρεις κάμερες Τώρα πρέπει. αυτό μπροστά και είμαστε εντάξει. Είναι βαριούτσικο, ναι, ελαφρώς. Το μεταξύ από εδώ δεν ξέρω πού βγαίνει. Αν βγαίνει δηλαδή. Το έγραψα. Ναι, Την έγραψα την ιστορία του. εντάξει, δεν πειράζει. Αυτά είναι φίλες σαν το Βιετνάμ. Παιδιά. Έλα. Από εδώ είναι καλύτερα. Πάει, το έγραψα και δεύτερη. Βγαίνει από εκεί. Εδώ είναι δύσκολο, παιδιά. Όχι, η πίστα είναι πολύ δεξιά. Όχι, να έτσι, θα βλέπω το ταμπέλο του. Τώρα ούτως ή άλλως η Όλγα έχει προχωρήσει, οπότε... Είναι βαρύ, Εντάξει, λέει, απλά ξέρεις, δεν είναι το καλύτερο. Oh, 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 oh.